Θα ήθελα, κύριε Πρόεδρε, να σας ενημερώσω και για ένα φαινόμενο το οποίο μας προκαλεί αρκετή ανησυχία και αναφέρομαι στις αυξημένες ροές από την Λιβύη προς την Κρήτη παράνομων μεταναστών. Δυστυχώς έχουμε δει αρκετά περιστατικά τις τελευταίες μέρες που μας αναγκάζουν να δράσουμε προληπτικά και αποτρεπτικά με έναν πιο έντονο τρόπο. Έχω ζητήσει και στα πλαίσια της εθνικής συνεδρίασης του ΚΙΣΕΑ από τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας και την ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων να μεριμνήσουν ώστε να αποσταλούν πλοία του ελληνικού ναυτικού έξω από τα χωρικά ύδατα της Λιβύης, ώστε προληπτικά και σε συνεργασία πάντα με τις λιβικές αρχές και με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές δυνάμεις να στείλουμε ένα μήνυμα ότι δεν πρόκειται να κάνουν κουμάντο οι διακινητές για το ποιος θα εισέρχεται στην